Όσα έχω κατά καιρούς αναφέρει θα ήταν πιθανώς άνευ ουσίας αν δεν ανέφερα και τη λύση, την πρόταση, την οποία έχω αναφέρει πολλές φορές, αλλά εδώ συνοψίζω συνολικά. Ο πρώτος, ο βασικός, ο στοιχειώδης αγώνας είναι η απόσταση, ο αποκλεισμός. Μην πας να αγοράσεις προϊόντα τα οποία έχουν μέσα τριμμένα, αποξηραμένα ζωήφια. Μπορείς να κοιτάσεις τα συστατικά και να μην αγοράσεις ούτε μια φορά τέτοια προϊόντα. Μην αγοράζεις συνθετικά κρέατα. Μην έχεις συναναστροφές με άτομα τύπου ΛΟΑΤΚΙ. Μην ακολουθείς τις ατζέντες, π.χ. την πράσινη ατζέντα, εκτός βέβαια και αν το πιστεύεις. Αλλά σε κάθε περίπτωση που δεν το πιστεύεις ή δεν σε εκφράζει, το πρώτο είναι κοίταξε να τηρείς αποστάσεις. Κοίταξε να συμβάλλεις στον αποκλεισμό. Δεν μπορείς για παράδειγμα να θεωρείς ότι προσβάλλει την Οδύσσεια του Ομήρου ένας σκηνοθέτης ο οποίος στη θέση της ωραίας Ελένης βάζει κάποια μαύρη και να πας να το δεις. Όχι ότι δεν έχεις το δικαίωμα, το έχεις, αλλά ακυρώνεις τον εαυτό σου. Μην πας να το δεις. Εκτός και αν θες να ακυρώνεις τον εαυτό σου. Μην αγοράζεις συνθετικά κρέατα. Μην αγοράζεις προϊόντα τα οποία έχουν μέσα αποξηραμένα, τριμμένα ζωήφια. Μην αγοράζεις εξευγενισμένα έλαια. Μη συναναστρέφεσαι σε άτομα τύπου ΛΟΑΤΚΙ, είτε σε πίσω κρυμμένα από τη διαφήμιση του Ορθοδοξία ή θάνατος, είτε σε κάποιο περίπτερο. Θυμάμαι εδώ με κάποιο γνωστό που πάει και εδώ τώρα, το συνάντησα και είπαμε να πιούμε μια μπύρα. Μου λέει θέλει να αγοράσω τσιγάρα, και εγώ ήθελα να αγοράσω τσιγάρα. Μου λέει πάμε σε αυτό το περίπτερο, είναι ούστης. Θα μπορούσε να μου πει ΛΟΑΤΚΙ, και πήγαμε σε άλλο περίπτερο. Και θυμάμαι σε ένα άλλο περίπτερο που είχα αγοράσει τσιγάρα, κοίταξε τη μια στιγμή που δεν κοίταξα. Πάνω στα τσιγάρα 4-5 πακέτα αγόρασα και τη μια στιγμή που δεν κοίταξα να αλλάξει το ένα πακέτο και να βάλει κάποιο άλλο από άλλη μάρκα πιο φθηνή, δηλαδή να με κλέψει. Μην έχεις συναναστροφές με τέτοια άτομα, μην ακολουθείς τις ατζέντες που δεν πιστεύεις, μην κοιτάς σόν και καλά να τα κάνεις όλα ψηφιακά. Μην συνεχίζεις και μην συμμετέχεις σε κάτι το οποίο απορρίπτεις. Για ένα άλλο παράδειγμα. Γιατί έχουμε ισχύει και ως καταναλωτές. Για χρόνια χρησιμοποιούσε ένα συγκεκριμένο σαμπουάν. Μέχρι που η συγκεκριμένη εταιρεία αποφάσισε να απευθυνθεί με ένα διαφημιστικό αποκλειστικά σε ΛΟΑΤΚΙ. Τελείωσε. Ούτε που ξαναγόρασα τη συγκεκριμένη εταιρεία. Δεν είναι, δηλαδή έστω και να μπει μια κοπέλα και να δει ότι χρησιμοποιείς αυτή τη μάρκα, είναι διαφήμιση. Τηρούμε αποστάσεις. Συμβάλλουμε στον αποκλεισμό. Στον αποκλεισμό κάθε τινός που δεν μας εκφράζει. Μπορεί να κάνει ή οποιοσδήποτε οργανισμός ό,τι θέλει, δεν είμαστε υποχρεωμένοι να ακολουθούμε. Και είμαστε περισσότεροι και έχουμε το δικαίωμα στις επιλογές μας. Κοίταξε να κάνεις ό,τι σε εκφράζει. Το πρώτο βασικό στοιχειώδης αγώνας, αποκλείζουμε. Τηρούμε αποστάσεις. Αφήνουμε στον αποκλεισμό ό,τι δεν μας εκφράζει. Και βέβαια μπορείς να συνεχίσεις με το να μιλάς, με το να δίνεις έκταση, αλλά σε κάθε περίπτωση δεν προτείνω επιθέσεις και τα λοιπά, γιατί αυτό θεωρώ ότι αποδυναμώνει τον αγώνα και δεν οδηγεί στο βέλτιστο αποτέλεσμα. Αλλά σε κάθε το οποίο δεν μας εκφράζει και είμαστε περισσότεροι, έχουμε το δικαίωμα και την ευθύνη. Το αποκλείζουμε, κρατάμε αποστάσεις.